την προσπάθεια των υπηρεσιών πληροφοριών του Ουκρανικού Υπουργείου Άμυνας να αρπάξει ένα ρωσικό μαχητικό αεροσκάφος MiG-31, φορτωμένο μάλιστα με έναν υπερηχητικό πύραυλο Kinzhal, ανακοίνωσε πριν από λίγη ώρα η Ρωσική Ομοσπονδιακή Υπηρεσία Ασφαλείας, γνωστή ως FSB, λέγοντας ότι αυτή τελικά απετράπη, κατηγορώντας ταυτόχρονα τη Βρετανική πλευρά πως συμμετείχε στην εν λόγω Ουκρανική επιχείρηση, η οποία έχει σκοπό με μία προβοκάτσια να προκαλέσει ένα τεραστίας διαστάσεως γεωπολιτικό επεισόδιο που θα έφερνε το ΝΑΤΟ σε απευθείας στρατιωτική σύγκρουση με τη Ρωσία. Και αυτό γιατί το αεροσκάφος MiG-31 μαζί με τον πύραυλο Kinzhal που ήθελαν να αρπάξουν οι Ουκρανοί μαζί με τους Βρετανούς, θα το έστελναν να πετάξει προς νατοϊκή βάση στη Ρουμανία. Αναλυτικότερα, όπως αναφέρει η ανακοίνωση της FSB, για την αεροπειρατεία του αεροσκάφους, αξιωματικοί των Ουκρανικών στρατιωτικών πληροφοριών επιχείρησαν να στρατολογήσουν Ρώσους πιλότους με την υπόσχεση να τους δώσουν $3 εκατομμύρια. Η υπηρεσία πληροφοριών σχεδίασε στη συνέχεια να πετάξει το αεροσκάφος οπλισμένο με τον πύραυλο Kinzhal στην τοποθεσία της μεγαλύτερης αεροπορικής βάσης του ΝΑΤΟ στην νοτιοανατολική Ευρώπη, που βρίσκεται στην Κωνσταντζα της Ρωμανίας, όπου θα μπορούσε να καταρριφθεί από συστήματα αεράμινας. Τα μέτρα που ελήφθησαν ματαίωσαν τα σχέδια των Ουκρανικών και Βρετανικών υπηρεσιών πληροφοριών να οργανώσουν μια μεγάλης κλίμακας προβοκάτσια, ολοκληρώνει η ανακοίνωση της Ρωσικής Υπηρεσίας Πληροφοριών, ενώ ρωσικά μέσα ενημέρωσης επισημαίνουν ότι ο σκοπός δεν ήταν η απόκτηση τεχνογνωσίας του MiG-31, αφού πρόκειται για ένα παλαιό αεροσκάφος, αλλά η πρόκληση κλιμάκωσης ανάμεσα στο ΝΑΤΟ και στη Ρωσία, ώστε να υπάρξει ένα αφήγημα, μια δικαιολογία για να εισέλθουμε σε ένα νέο στάδιο σε αυτό της εμπλοκής στον πόλεμο της Ουκρανίας νατοϊκών δυνάμεων. Τέλος, ρωσικά μέσα τονίζουν ότι παρότι το σχέδιο αυτό βρισκόταν σε λειτουργία, οι Ρώσοι πιλότοι που τους είχαν πλησιάσει οι Ουκρανοί για να τους δωροδοκίσουν παρέμειναν στη θέση τους και μάλιστα εκτελούσαν κανονικά πολεμικές αποστολές κατά της Ουκρανίας, πλούντας στόχους με πυράβλους Kinzhal, όπως συνέβη και σε 9 με 10 Νοεμβρίου, που χτύπησαν και το κεντρικό κέντρο ηλεκτρονικών πληροφοριών της Κεντρικής Διεύθυνσης Πληροφοριών στον Προβάρη, όπως επίσης και το αεροδρόμιο Σταυροκωνσταντινίβ στην περιοχή Χμελνίτσι, όπου σταθμεύουν μαχητικά αεροσκάφη F-16.